δεν σας κρύβω ότι περίμενα με ανυπομονησία. Είναι η ώρα της γυμναστικής. Είναι η ώρα που αφιερώνουμε για το σώμα μας, αλλά και για την ψυχική μας ευεξία. Στο γυμναστήριο Άδωνης τα πετυχαίνουμε όλα αυτά τέλεια. Και φυσικά με τον καταπληκτικό βοηθό εδώ, τον Ηλία. Ο Ηλίας σήμερα θα μας δείξει πώς μπορούμε να γυμναστούμε στο σπίτι μας, χρησιμοποιώντας απλά και μόνο μια καρέκλα και ένα στρωματάκι. Πράγματα απλά που τα έχουμε όλοι στο σπίτι μας. Διότι το σλόγγαν μας ποιο είναι? Γυμναστείτε τώρα παντού. Λοιπόν, Ηλία, καταρχάς να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ για την ιδέα που είχε σήμερα. Μου αρέσει πάρα πολύ και νομίζω αρέσει και στους τηλεθεατές αλλά και στις τηλεθεάτριες. Οπότε μπορούμε να ξεκινήσουμε να πούμε τι μπορεί να μας κάνει μία καρέκλα. Μία καρέκλα. Καταρχήν να πούμε ότι πριν κάνουμε οτιδήποτε θα πρέπει να έχουμε κάνει κάποιες διατάσεις ή λίγο ένα ζέσταμα. Ένα ζέσταμα. Στην αρχική μας εμφάνιση, την πρώτη μας εκπομπή, είχαμε δείξει αρκετές ασκήσεις οι οποίες είναι διατάσεις που ετοιμάζουν τον μη για να κάνουμε τη γυμναστική μας. Μια προετοιμασία λοιπόν. Και φυσικά πάντα θα τις κάνουμε και στο τέλος. Δηλαδή μετά από κάποια άσκηση πάλι θα κάνουμε διατάσεις ώστε να μπορέσουμε τον μη να τον φέρουμε στην αρχική του θέση. Σήμερα θα χρησιμοποιήσουμε αυτά τα δύο απλά πράγματα τα οποία φαντάζομαι υπάρχουν σε κάθε σπίτι. Και αν υπάρχει ένα στρώμα, το λεγόμενο να κουρεύει κάτι. Ένα λιγάκι, κάτι. Λοιπόν, και θα κάνουμε τις βασικές μας ελληνικές ομάδες, να τονωθούμε λίγο, δεν θα κάνουμε τρομερά πράγματα, γιατί αμφιθυνόμαστε σε κοινό που ενδεχομένως δεν έχει ξανά ασχοληθεί ποτέ. Θα δείξω κάτι. Ελπιστικό παράδειγμα. Εδώ. Εμένα θα βλέπετε. Προσωπευτικό παράδειγμα, λέμε γύρω στο τόμο, οπότε θα δείξουμε βέβαια και την απλή της τελείως μορφή που θα την κάνουμε και θα δείξουμε και κάποιες, θα κλιμακώσουμε λίγο τη δυσκολία. Για πάμε να δούμε όλα αυτά. Λοιπόν, όταν έχουμε κάνει τις διατάσεις μας, κατεβαίνουμε να κάνουμε τους κοιλιακούς. Οι κοιλιακοί είναι καλό να γίνονται πρώτα, είναι σαν αντικρίδα ασφαλείας ώστε να αποδοκίζει στην όμως ότι έχουμε ζεσταθεί κιόλας. Δεν είναι μυς οι οποίοι χρειάζονται τρομερό ζέστημα, δηλαδή ξαφνικά μπορούν να κάνουν κλιακούς. Είναι μεγάλες γνωστές ομάδες. Οπότε, κατεβαίνω, προσφέρω τα πόδια μου να είναι λυπισμένα, τα χέρια είναι εδώ και σηκώνομαι ελάχιστα. Φανταστείτε ότι σηκώνομαι μέχρι 20 μέρες. Γιατί μέχρι εδώ δουλεύουν οι κλιακοί. Αν θέλω να ανέβω πιο ψηλά, θα χρησιμοποιώ με άλλες γνωστές ομάδες για να υπομονηθήσουν το σήκωμα. Αν θέλω να τη δυσκολέψω λίγο την άσκηση, βάζω τα χέρια εδώ. Αν θέλω να τη δυσκολέψω κι άλλο, βάζω πίσω το κεφάλι μου. Προσέχω όμως, δεν τραβάω τα χέρια, δουλεύω το κυριακό. Φανταστείτε ότι είναι ένας της, έτσι, δεν είναι πάρα πολλοί εμείς που δουλεύουν και τους λέμε κυριακούς. Και αν θέλω να δυσκολέψω κάποιο άλλο, πάμε εκεί. Ουσιαστικά κάνω το εξής. Αλλάζω και το βάρος, το πάω πιο έξω, με αποτέλεσμα να δυσκολεύω περισσότερο την άσκηση. Μάλιστα, με πόσες επαναλήψεις θεωρείς ότι είναι καλά, ας πούμε, να... Για ξεκίνημα θεωρώ ότι 12 επαναλήψεις των τριών σετ είναι αρκετά καλά. 12 την 3 δηλαδή. Ναι. Μάλιστα. Το οποίο αυτό θα γίνει μετά 15 και θα πάμε στα 4 σετ. Μετά από 2 εβδομάδες περίπου. Κάνοντας τουλάχιστον 3 φορές την εβδομάδα. Μετά τους κυριακούς θέλω να γυμνάσουμε και το πίσω μέρος, τη ράχη. Οπότε γυρίζω πρώτα. Είναι μπροστά τα χέρια. Και σηκώνω μόνο με ένα πόδι. Μετά κάνω 12 επαναλήψεις πάνω στο άλλο πόδι. Μετά πάμε στα χέρια. Και αυτό. Αν θέλω να δυσκολέψουμε λίγο ακόμα, χρησιμοποιούμε και τα δύο πόδια. Πάντα το κεφάλι να κάτω. Ή τα δύο χέρια. Και αν θέλω να το προχωρήσω λίγο ακόμα, χρησιμοποιούμε σταυρωτά χέρι με αντίθετο πόδι. Εδώ νομίζω ότι έχει δυσκολέψει αρκετά. Ας μην δυσκολέψουμε άλλο. Ένα που δεν θα κάνουμε με τίποτα, θα το αποφύγουμε εντελώς, θα είναι να σηκώνω ταυτόχρονα και χέρι και πόδι.
Δηλαδή αυτό εδώ να το αποφεύγει τελείως. Γιατί δημιουργεί μεγάλη υπερέκταση στη μέση και ενδεχομένως κάποιο που έχει κάποιο πρόβλημα που να μην το ξέρει κιόλα να του δημιουργήσει θέμα. Πολύ ωραία συμβουλή αυτή και την αποφεύγουμε γιατί μην έχουμε και τραυματισμούς. Πώς θα δοκιμάσεις? Εγώ θα προτιμούσα να ξεκινήσω με την καρέκλα σήμερα, διότι είπαμε, είμαι γυμναστή εντελώς. Ναι. Μετά, μπορούμε να συνεχίσουμε να δουλέψουμε λίγο το στήθος. Θα μπορούσαμε να κάνουμε κάτω κάμψεις, όμως θα μπορούσαμε να χρησιμοποιώντας και την καρέκλα. Εδώ. Και κάνω τις ώρες που κάμψεις. Στην αρχή δεν χρειάζεται να πηγαίνω μέχρι τέρμα κάτω. Μια μικρή πρόσθεση. Αυτό που με ενδιαφέρει είναι ότι η ευθεία του στήθους θα είναι στην ευθεία που ακουμπάνε τα χέρια. Εκεί. Γιατί αν πάω μακριά, δεν είναι στήθος. Ναι. Αν πάω πολύ μπροστά, είναι περισσότερο τρικέφαλη. Τρικέφαλη βραχιών, ενώ αυτή εδώ την περιοχή. Και η δυσκολία πάλι έχει να κάνει με το πόσο κάτω θα κατεβώ και τις επαναλήψεις. Ένα που θέλω να προσέχουμε ιδιαίτερα είναι δεν κάνω υπερέκταση, δεν αφήνω κάτω την λεκάνη, δεν κάνω αυτό το πράγμα. Γιατί πάλι έχει πρόβλημα η μέση εκεί. Πάντα θέλω την περιοχή αυτή όλη να είναι σφιχτή, να είναι σανίδα, να μην κουνιέται τίποτα. Και ενδεχομένως να έχω και μία κλίση προς τα πάνω. Όχι όμως αυτό, ναι. Όχι η λόρδωση, σφιχτή χιλιά, σφιχτή λεκάνη, σφιχτή ώμη, κάνω την κίνηση. Λοιπόν, το δείχνει να φαίνεται πάρα πολύ απλό. Δεν ξέρω κατά πόσο είναι, εσείς δοκιμάστε το. Αλλά εδώ θέλω να πω κάτι. Από τη μία καρέκλα δεν είναι μόνο ένα έπιπλο το οποίο το έχουμε στο σπίτι μας, το έχουμε και στο γραφείο. Που σημαίνει ότι σε ένα μικρό διάλειμμα για ένα καφεντάκι ή ένα σνακ, ας πούμε, που οι εργαζόμενοι του γραφείου πάντα το έχουν, ας αφιερώσουν από το τετραγωνάκι τους το μισό του χρόνου να κάνουν μερικές ασκήσεις. Συνεχίζουμε. Και τώρα η σειρά σου να δούμε πώς θα το νιώσεις. Να δούμε τι έμαθα τόση ώρα. Ακουμπάμε τα χέρια μας. Ναι, ακουμπάμε τα χέρια μας. Θέλω το σώμα μας να είναι ευθεία, είναι λίγο πιο πίσω τα πόδια. Και αυτό που είπαμε, η ευθεία του στήθους να έρθει στην ευθεία των χεριών. Λυγίζω λίγο, μπράβο, μπράβο, έτσι. Προσέχω αυτό να είναι ευθεία, να μην αλλάζει ποτέ.